Παιδιά, σε εσάς το βίντεο δεν ακουστεί καλά το τέτοιο, πώς το λένε, τη μουσική, οπότε το έχω κάνει λίγο μοντάζ. Από αυτό δεν ξέρω αν ισχύει, μπορεί να ισχύει, αλλά δεν ξέρω. Και καλά θα το περάσετε. Bye. Παιδιά, αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like. Αμένα. Τι ζητάω ρε παιδιά για σας. Βλέπετε τα βιντεάκια μου 10 ολόκληρα χρόνια. Και αυτά. Αν σας αρέσουν τέτοια επεισόδια, οπότε πείτε μου να κάνω τέτοια. Και έχω βγάλει ένα σπυρί. Και πολύ πονάει. Επειδή δεν ξέρω να το κάνω. Αου. Γιατί που έχω μπλέξει. Μόνο αυτό το βίντεο θέλω ή θα φτάσουμε. Παραπάνω δεν ξέρω. Θα πατήστε ένα like και μια γραφή. Λοιπόν, πώς μπορείτε να με ακολουθήσετε. Και πώς μπορείτε να με ακολουθήσετε. Θα κατεβείτε. Να πατήσετε αυτό. Θα βρείτε το κανάλι μου. Και πατήσετε εδώ. Και τα shorts θα τα βρείτε όλα.